Ο Γιώργος Τότσικας βρίσκεται στην άλλη πλευρά των πάγκων. Φραντζέσκος, το πρώτο αξιόλογο σουτ του αγώνα. Κώστας Φραντζέσκος. Μπαρτζόκας κατά τα δοκάρια της Καστοριάς και 3-6 Καστοριανοί στο τείχος. Η μπάλα γκολ. Το 1-0. Ο Μπαρτζόκας πήγε στην άλλη γωνία. Ξεγελάστηκε και έτσι με αυτόν τον τρόπο που είδατε, τον πολύ χαρακτηριστικό θα έλεγα, η μπάλα πέρασε. Εδώ ξανά η φάση. Βλέπετε, ο Μπαρτζόκας έφυγε στην άλλη γωνία, νομίζοντας ότι από εκεί θα στείλει την μπάλα ο Φραντζέσκος. Δεν υπάρχει συνεπώς απολύτως καμιά αγωνία. Είναι ένα άγχος για την έκβαση αυτής της συνάντησης. Εκείνο που υπάρχει είναι μια αναμονή, ανυπομονησία του κόσμου. Φάτσα με το δεύτερο γκολ, ο ΠΑΟΚ, ο Ζήσης Βρίζας θα το πετύχει. Είναι το 2-0 στο 22ο λεπτό. Στο 22 λοιπόν, η σέντρα του Φραντζέσκου. Το πρώτο πλασέ του Βρίζα, να το αποκρούσει ο Μπαρτζόκας. Αλλά στη συνέχεια δεν μπορούσε να αντιδράσει και δεν ήταν καθόλου εύκολο τον τερματοφύλακα της Καστοριάς σε αυτή τη φάση, το 2-0 για τον ΠΑΟΚ. Από μια άλλη κάμερα έχετε την ευκαιρία να δείτε αυτό το γκολ για τους γηπεδούκους. Ο Ευδοκίμου φάτσα με ένα γκολ, ο Μιχόπουλος όμως θα το αποτρέψει. Μαραγκός, ο Μπαρτζόκας θα αποκρούσει. Ο ΠΑΟΚ προηγείται 2-0, αλλά ο Φραντζέσκος είναι απέναντι από ένα ακόμα γκολ. Όχι, είναι out. Κώστα, πολλά λέγονται, πολλά γράφονται, πολλά έχουν ακουστεί. Το βέβαιο είναι ότι αυτή τη στιγμή την χάνει και μία... Η σέντρα του Φραντζέσκου και το γκολ από τον Ζήση Βρίζα. Το 3-0 για τον ΠΑΟΚ στο 31. Εδώ ξανά η προσπάθεια. Το σουτ, τη σέντρα του Φραντζέσκου, η κεφαλιά του Βρίζα. Άγαλμα ο Μπαρτζόκας. Φραντζέσκος, γκολ. Πέρασε η μπάλα τον Μπαρτζόκα. Το 4-0 για τον ΠΑΟΚ. Στο 40 λεπτό ξανά η φάση. Έπεσε ο Μπαρτζόκας, αλλά δεν μπόρεσε να πιάσει την μπάλα που κατέληξε στα δίχτυα. Ο Φραντζέσκος που με τον γκολ αυτό έφτασε στα 21. Το σουτ του Ζαφυρίου. Προσπάθεια του Ζαγοράκη. Ο Βρίζας out. Ο Καπετανόπουλος κοντά στην φάση είναι και ο Μαραγκός. Φραντζέσκος τελικά όντως δοκάρει και out. Το σουτ δυνατό, γκολ. Το 5-0 για τον ΠΑΟΚ, τρίτο γκολ του Φραντζέσκου. Ο Φραντζέσκος φτάνει τα 22 γκολ και παίρνει κεφάλι στον πίνακα των σκόρερ με το τρίτο γκολ πετυχαίνει στο τωρινό μάτς. Το βλέπετε εδώ για άλλη μια φορά. Ο Βούλγαρος Κολομπούρδας. Κολομπούρδας έχασε την μπάλα, πέναλτι υπέρ της Καστοριάς. Το αποκρούει ο Μιχόπουλος. Ποιος θα του σταματήσει τώρα τους οπαδούς του κεφαλού, οι οποίοι έχουν κυκλώσει τον αγωνιστικό χώρο και περιμένουν το σφύριγμα της λήξης για να μπουν σε αυτό. Απομένουν στο μεταξύ 5 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Ο Φραντζέσκος με το δεξί κάνει το σούτ, ο Ζαγοράκης το 6-0. Ο Ζαγοράκης πετυχαίνει το πρώτο του γκολ στο σημερινό παιχνίδι στο 25ο λεπτό. Και ο Παπαπέτρου τι έγινε τώρα, έδειξε σέντρα αλλά μπήκε ο κόσμος μέσα στο γήπεδο. Και όπως καταλαβαίνετε το παιχνίδι αναγκαστικά διακόπτεται από αυτή την εισβολή των οπαδών μέσα στο γήπεδο.